Εκείνο τον καιρό έφτασε ο Ιησούς σε μια πόλη της Σαμάριας που λεγόταν Σιχάρ, κοντά στο χωράφι που είχε δώσει ο Ιακώβ στον γιο του τον Ιωσήφ. Εκεί βρισκόταν το πηγάδι του Ιακώβ. Ο Ιησούς, κουρασμένος από την πεζοπορία, κάθισε κοντά στο πηγάδι. Ήταν γύρω στο μεσημέρι. Οι μαθητές του είχαν πάει στην πόλη να αγοράσουν τρόφιμα. Έρχεται τότε μια γυναίκα από τη Σαμάρια να βγάλει νερό. Ο Ιησούς της λέει: «Δώσ' μου να πιω». Εκείνη του απάντησε: «Εσύ είσαι Ιουδαίος και εγώ Σαμαρίτισσα. Πώς μπορείς να μου ζητάς να σου δώσω νερό να πιείς?» Επειδή οι Ιουδαίοι αποφεύγουν κάθε επικοινωνία με τους Σαμαρίτες. Ο Ιησούς της απάντησε: «Αν ήξερες τη δωρεά του Θεού και ποιος είναι αυτός που σου λέει «δώσ' μου να πιω», τότε εσύ θα του ζητούσες και εκείνος θα σου έδινε ζωντανό νερό». Του λέει η γυναίκα: «Κύριε, εσύ δεν έχεις ούτε καν κουβά και το πηγάδι είναι βαθύ. Από πού λοιπόν το έχεις το τρεχούμενο νερό?» «Αυτό το πηγάδι μας το χάρισε ο προπάτοράς μας ο Ιακώβ. Ήπια από αυτό ο ίδιος και η γη του και τα ζωντανά του. Μήπως εσύ είσαι ανώτερος από αυτόν?» Ο Ιησούς της απάντησε: «Όποιος πίνει από αυτό το νερό θα διψάσει πάλι. Όποιος όμως πιει από το νερό που θα του δώσω εγώ δεν θα διψάσει ποτέ. Αλλά το νερό που θα του δώσω θα γίνει μέσα του μια πηγή που θα αναβλύζει νερό ζωής αιώνιας». Του λέει η γυναίκα: «Κύριε, δώσ' μου αυτό το νερό για να μην διψάω κι ούτε να έρχομαι ως εδώ για να το παίρνω». Τότε ο Ιησούς της είπε: «Πήγαινε να φωνάξεις τον άνδρα σου και έλα εδώ». «Δεν έχω άνδρα», απάντησε η γυναίκα. Ο Ιησούς της λέει: «Σωστά είπες, δεν έχω άνδρα, γιατί 5 άνδρες πήρες και αυτός που μαζί του τώρα ζεις δεν είναι άνδρα σου. Αυτό που είπες είναι αλήθεια». Του λέει η γυναίκα: «Κύριε, βλέπω ότι εσύ είσαι προφήτης. Οι προπάτορές μας λάτρεψαν τον Θεό σε αυτό το βουνό. Εσείς όμως λέτε ότι στα Ιεροσόλυμα βρίσκεται ο τόπος όπου πρέπει κανείς να τον λατρεύει». «Πίστεψέ με, γυναίκα», της λέει τότε ο Ιησούς, «είναι κοντά ο καιρός που δεν θα λατρεύετε τον Πατέρα ούτε σε αυτό το βουνό ούτε στα Ιεροσόλυμα. Εσείς οι Σαμαρίτες λατρεύετε αυτό που δεν ξέρετε. Εμείς όμως λατρεύουμε αυτό που ξέρουμε, γιατί η σωτηρία έρχεται στον κόσμο από τους Ιουδαίους. Είναι όμως κοντά ο καιρός, ήρθε κιόλας, που οι πραγματικοί λάτρεις θα λατρεύσουν τον Πατέρα με τη δύναμη του Πνεύματος που αποκαλύπτει την αλήθεια. Γιατί έτσι τους θέλει ο Πατέρας αυτούς που τον λατρεύουν. Ο Θεός είναι πνεύμα και αυτοί που τον λατρεύουν πρέπει να τον λατρεύουν με τη δύναμη του Πνεύματος που φανερώνει την αλήθεια». Του λέει τότε η γυναίκα: «Ξέρω ότι θα έρθει ο Μεσσίας, δηλαδή ο Χριστός. Όταν έρθει εκείνος θα μας τα εξηγήσει όλα». «Εγώ είμαι», της λέει ο Ιησούς. «Εγώ που σου μιλάω αυτή τη στιγμή». Εκείνη την ώρα ήρθαν οι μαθητές του και απορούσαν που συνομιλούσε με γυναίκα. Βέβαια, κανείς δεν του είπε τι συζητάς ή γιατί μιλάς μαζί της. Τότε η γυναίκα άφησε τη στάμνα της, πήγε στην πόλη και άρχισε να λέει στον κόσμο: «Ελάτε να δείτε έναν άνθρωπο που μου είπε όλα όσα έχω κάνει στη ζωή μου. Μήπως αυτός είναι ο Μεσσίας?» Βγήκαν λοιπόν από την πόλη και έρχονταν σε αυτόν. Στο μεταξύ οι μαθητές τον παρακαλούσαν και του έλεγαν: «Διδάσκαλε, φάε κάτι». Αυτός όμως τους είπε: «Εγώ έχω να φάω τροφή που εσείς δεν την ξέρετε». Οι μαθητές έλεγαν μεταξύ τους: «Μήπως του φέρε κανείς να φάει?» Αλλά ο Ιησούς τους είπε: «Δικιά μου τροφή είναι να εκτελώ το θέλημα εκείνου που με έστειλε και να φέρω σε πέρας το έργο του. Εσείς συνηθίζετε να λέτε 4 μήνες ακόμη και έφτασε ο θερισμός. Εγώ σας λέω: σηκώστε τα μάτια σας και κοιτάξτε τα χωράφια. Ας προκοπούν από τα στάχια τα όρημα, έτοιμα κιόλας για τον θερισμό. Ο θεριστής αμείβεται για την δουλειά του και συνάζει καρπό για την αιώνια ζωή, έτσι ώστε μαζί να χαίρονται και αυτός που σπέρνει και αυτός που θερίζει. Γιατί εδώ αληθεύει η παροιμία, άλλος είναι που σπέρνει και άλλος που θερίζει. Εγώ σας έστειλα να θερίσετε καρπό που γι' αυτόν εσείς δεν κοπιάσατε. Άλλοι μόχθησαν και εσείς μπήκατε εκεί να θερίσετε τον δικό τους κόπο. Πολλοί από τους Σαμαρίτες εκείνης της πόλης πίστεψαν σε αυτόν εξαιτίας της μαρτυρίας της γυναίκας που έλεγε «Μου είπε όλα όσα έχω κάνει». Όταν λοιπόν οι Σαμαρίτες ήρθαν κοντά του, τον παρακαλούσαν να μείνει μαζί τους και έμεινε εκεί 2 μέρες. Έτσι πίστεψαν πολύ περισσότεροι ακούγοντας τα λόγια του και έλεγαν στη γυναίκα «Η πίστη μας δεν στηρίζεται πια στα δικά σου λόγια, γιατί εμείς οι ίδιοι τον έχουμε τώρα ακούσει και ξέρουμε πως πραγματικά αυτός είναι ο σωτήρας του κόσμου, ο Χριστός».
Τι με πάτερ ευλογείτε, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, πλούτος θεολογικών αποκαλύψεων, ανεξάντλητος είναι το σημερινό ευαγγελικό ανάγνωσμα, καθώς και πρακτικών ζητημάτων, αναφέρεται δηλαδή, έχει πάρα πολλά μηνύματα που αφορούν την καθημερινή ζωή μας και τα οποία έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία, αλλά δυστυχώς τείνουμε να μην τα δίνουμε τη σημασία που έχουν. Για ευνόητους λόγους δεν μπορεί κάποιος να διεξέλθει το σημερινό ευαγγελικό ανάγνωσμα λέξη προς λέξη, να το σαρώσει, είναι πάρα πολύ μεγάλο, αλλά και επειδή επί μακρά σειρά ετών, εμπεριστατωμένος, επισταμένος και εξονυχιστικός, ο σεβαστός πατήρ Αγαθάγγελος, με την άρτια θεολογική του κατάρτιση, τον θείο ζήλο και την ιερατική του χάρη, το έχει κάνει φύλλο και φτερό. Επιτρέψτε μας λοιπόν, στον σύντομο χρόνο, για να μην κουράσουμε την αγάπη σας, να εστιάσουμε σε κέρια σημεία. 4 θα λέγαμε μηνύματα απορρέουν από το σημερινό ευαγγελικό ανάγνωσμα. Πρώτα απ' όλα, ο Κύριος μας αποκαλύπτει τον εαυτό Του ως Θεό και άνθρωπο. Τέλειο Θεό και τέλειο άνθρωπο. Δεύτερον, μας αποκαλύπτει την αληθινή λατρεία. Τρίτον, κάνει αυτές τις μεγάλες θεολογικές του αποκαλύψεις ενώπιον όχι κανενός συνεδρίου και γραμματέων και φαρισαίων, αλλά ενώπιον μιας γυναίκας. Άρα λοιπόν αποτελεί τιμή προς την γυναίκα το σημερινό Ευαγγέλιο και όπως είπαμε και πριν, έχει πάρα πολλά μηνύματα για το σύγχρονο άνθρωπο. Πάμε να δούμε επιτροχάδιν πώς προκύπτουν αυτά. Στεκόμαστε σε μία λέξη στην αρχή του Ευαγγελίου, στη λέξη «κεκοπιακός». Ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός, ο Θεάνθρωπος Ιησούς, μέρα μεσημέρι, ως η ώρα 6, 12 το μεσημέρι, κατά μεσήμερο, βρίσκεται στην ύπαιθρο χώρα, σε ένα πηγάδι δίπλα, κουρασμένος. Τι σημαίνει αυτό το κεκοπιακός, πώς ταιριάζει, θα λέγαμε, με το πρόσωπο του Ιησού. Είναι ακριβώς η φανέρωση της ανθρωπίνης φύσεώς Του. Ως άνθρωπος είχε τα λεγόμενα αδιάφθορα πάθη, δηλαδή το σώμα Του και κουράζονταν και διψούσε και πεινούσε και γι' αυτό είναι κουρασμένος από την μακρά οδηπορία αλλά και από την ζέστη της ημέρας και της ώρας. Εκείνη την ώρα λοιπόν έρχεται γυναίκα, Σαμαρίτισσα, να βγάλει από το πηγάδι νερό. Τη ζητάει ο Κύριος μας και αυτή του λέει «Πώς εσύ που είσαι Ιουδαίος ζητάς από μένα που είμαι γυναίκα και μάλιστα Σαμαρίτισσα». Είναι το δεύτερο σημείο στο οποίο στεκόμαστε και από το οποίο απορρέει αυτό που είπαμε προηγουμένως, ότι τις μεγάλες θεολογικές του αποκαλύψεις σήμερα ο Κύριος τις κάνει ενώπιον μιας γυναίκας και μάλιστα Σαμαρίτιδος. Είναι δηλαδή δύο, θα λέγαμε, οι ανατροπές που κάνει, είναι δύο τα μεγάλα εμπόδια και οι προκαταλήψεις που καταρρίπτει και γκρεμίζει σε σχέση με τη γυναίκα. Είναι εδώ, θα λέγαμε, συνεχίζει ο Κύριος μας την τιμή προς το πρόσωπο της γυναίκας, για την οποία είχαμε αναφερθεί την προπερασμένη Κυριακή, την Κυριακή των Μυροφόρων. Δηλαδή είναι και αυτός ένας ύμνος προς την γυναίκα, προς το γυναικείο πρόσωπο, προς τον ρόλο, την φύση, τις ικανότητες και τις δυνατότητες της γυναίκας. Η γυναίκα λοιπόν μόνη της λέει ότι είμαι γυναίκα, είμαι και Σαμαρίτισσα. Απαγορεύονταν ήταν αδιανόητο στους διδασκάλους της εποχής του Κυρίου να συζητούν για τέτοια υψηλά ζητήματα με γυναίκες, πόσο δε μάλλον τώρα εδώ που υπάρχει και η διπλή, θα λέγαμε, απαγόρευση που είναι Σαμαρίτισσα. Ου συγχρόνται Ιουδαίοι Σαμαρίτες, λέει η γυναίκα. Υπήρχε έχθρα η οποία σύν το χρόνο έγινε Αβυσσαλέα. Λέγει ο Κύριος μας στη συνέχεια, αν ήξερες την δωρεά του Θεού και ποιος είναι αυτός που σου μιλάει και που έχεις απέναντί σου, τότε εσύ θα του ζητούσες να σου δώσει νερό. Στα αλήθεια αυτό που λέει ο Κύριος μας στην Σαμαρίτισσα γυναίκα, στην μετέπειτα Αγία Φωτεινή,
είναι κάτι που πρέπει ο καθένας από εμάς να το εκλάβει και προσωπικά. Δηλαδή και σε εμάς απευθύνει αυτό τον λόγο ο Κύριος, στην κάθε ψυχή του κάθε ανθρώπου και ο καθένας οφείλει να απαντήσει σε αυτό. Γνωρίζουμε πραγματικά ποια είναι η δωρεά του Θεού και τι έχει να μας δώσει ο Κύριος μας. Και αν ναι, τότε που το ζητούμε όχι επιφανειακά και επιπόλαια, αλλά εκ βάθους καρδίας και με την ζωή μας την ίδια να μας δώσει αυτό το νερό. Ποιο είναι όμως το νερό στο οποίο αναφέρεται ο Κύριος? Λέγει ο Κύριος μας παρακάτω ότι κάθε ένας που πίνει από αυτό το νερό θα διψάσει, το νερό εννοεί του πηγαδιού, θα διψάσει πάλι. Όποιος όμως πιει, λέει, από το νερό που του δίνω εγώ, αυτός δεν θα διψάσει στον αιώνα. Γιατί αυτό το νερό που θα του δώσω θα γίνει σε αυτόν πηγή ύδατος, ανεξάντλητο, το οποίο θα τον ξεδιψά στην αιώνια ζωή. Ο Κύριος μας ο ίδιος είναι το νερό και το Πανάγιο του Πνεύμα. Και αυτό το νερό δεν ξεδιψά απλά το σώμα του ανθρώπου, αλλά ξεδιψά τον άνθρωπο, ψυχήτε και σώματι, η ζωήν αιώνιον. Και ενώ λοιπόν θα λέγαμε, επιτρέψτε μου την αδόκιμη έκφραση, η συζήτηση ανάβει, η γυναίκα ενδιαφέρεται, φαίνεται ότι έχει κατάρτιση, γνωρίζει τις γραφές, ήδη και όπως θα δούμε και παρακάτω, γνωρίζει αυτά που έγραφαν για τον Μεσσία, οι γραφές. Και ενώ λοιπόν αρχίζει να αποκτά ενδιαφέρον η συζήτηση, ο Κύριος μας της λέει ένα λόγο που κυριολεκτικά την αφήνει εμβρόντιτη. «Είπαγε, λέει, φώνησον τον άνδρα σου και ελθέ ενθάδε. Πήγαινε φώναξέ μου τον άνδρα σου και ελάτε εδώ». Και θα πει κάποιος, μα τι σχέση έχει αυτό με τα όσα μέχρι τώρα συζήτησαν? Μοιάζει, αλλά δεν είναι άσχετο, καθόλου άσχετο, πως θα μπορούσε να είναι κάτι που βγαίνει από το αδιάψευστο στόμα της αυτοαλήθειας του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Άρα λοιπόν, τι σημαίνει αυτή η πρόσκληση «πήγαινε φώναξε τον άνδρα σου και έλα ξανά εδώ»? Είναι, θα λέγαμε, μια ανώμαλη προσγείωση, αλλά είναι ταυτόχρονα και μια προετοιμασία για την μεγάλη αποκάλυψη που θα δεχθεί σε λίγο η γυναίκα. Σε λίγο θα γίνει αποδέκτης της μεγάλης αποκάλυψης του Θεού, τόσο για τον εαυτό του, του Χριστού μας, τόσο για τον εαυτό του, όσο και για την αληθινή λατρεία. Και μας θυμίζει αυτό το «πήγαινε φώναξε τον άνδρα σου και έλα», μας θυμίζει αυτό που υπόθηκε στον Μωυσή μπροστά στη φλεγόμενη Βάτο «βγάλε τα σανδάλια σου, γιατί ο τόπος όπου στέκεσαι είναι Άγιος». Είναι σαν να λέει ο Κύριος μας στη γυναίκα, αλλά και σε καθέναν από εμάς. Πρόσεξε τη ζωή σου, σημάζεψέ την. Πώς ζεις, πώς ζείτε, πώς είστε μεταξύ σας? Τιμάτε τον άντρα σας, τιμάτε τη γυναίκα σας, τον γάμο σας? Ο παντογνώστης Θεός που τα γνωρίζει όλα, ρωτά για να μας φέρει σε συναίσθηση. Να καταλάβουμε αν έχουμε ιερότητα στη ζωή μας, αν έχει η ζωή μας Θεό, ή μήπως καταντήσαμε κρέατα. Λέγει κάπου η Γραφή, «Τους κατάπιε η γη ζώντας, ζωντανούς, δια το είναι αυτούς σάρκας, γιατί κατάντησαν κρέατα». Πόσο επίκαιρος είναι αυτός ο λόγος του Κυρίου μας στην Αγία Φωτεινή, στη σημερινή εποχή, όπου δυστυχώς έχουμε αποϊεροποιήσει το μυστήριο του γάμου και αυτό που λέει στη συνέχεια η γυναίκα «δεν έχω άντρα» και της λέει ο Κύριος «στα αλήθεια είπες ότι δεν έχεις άντρα, αλλά είχες 5 άντρες. Και αυτόν που έχεις τώρα, και αυτός δεν είναι άντρα σου. Ποιον από όλους να φωνάξεις?» Αυτό λοιπόν που γράφτηκε πριν από 2.000 χρόνια και αφορά ένα συγκεκριμένο διάλογο του Κυρίου μας με ένα συγκεκριμένο πρόσωπο της τότε εποχής, βλέπουμε ότι είναι σαν να γράφτηκε χθες το βράδυ για μας. Πόσο επίκαιρο είναι στην εποχή μας. Πόσο βάζει, θα λέγαμε, το δάκτυλο επί των τύπων των ύλων, στις πληγές
του σύγχρονου ανθρώπου. Και τον καλεί ο Κύριος, αυτό ακριβώς που είπαμε προηγουμένως, να συνειδητοποιήσει τον τρόπο που ζει, να συνειδητοποιήσει το τι έχει η ζωή του. Γιατί για να προχωρήσουμε στον χώρο του ιερού, στην κοινωνία μας με τον Χριστό, απαιτείται αλλαγή στη ζωή μας, απαιτείται καθαρότητα ζωής. Την αποκάλυψη της πίστεως θα μας την κάνει ο Χριστός. Η πίστη μας αποκαλύπτεται, δεν την ανακαλύπτουμε. Όμως απαιτείται από μας κατά Θεόν ζωή. Απαιτείται καθαρή, προσεκτική ζωή. Αυτή την έννοια λοιπόν έχει ο λόγος του Κυρίου μας στην Αγία Φωτεινή. Πήγαινε, φώναξε τον άνδρα σου. Την φέρνει πραγματικά σε συναίσθηση, ήταν σε εγρήγορση, ήταν καλό υλικό, παίρνει τον λόγο του Κυρίου και στη στιγμή αλλάζει. Και τι λέει στον Κύριό μας? Του λέει, θεωρώ ότι είσαι προφήτης. Εμείς, λέει, περιμένουμε, να γιατί φαίνεται ότι είχε κατάρτιση. Περιμένουμε το Μεσσία, τον λεγόμενο Χριστό. Και ο Κύριος μας της λέει, εγώ είμαι. Να λοιπόν η αποκάλυψη, η μεγάλη αποκάλυψη την οποία προβαίνει ο Κύριος μας και προβαίνει ενώπιον αυτής της γυναίκας, λέγοντας ότι είναι ο Χριστός. Προηγουμένως όμως, επειδή η γυναίκα ζήτησε να μάθει πού και πώς θα λατρεύεται ο Θεός, ο Κύριος μας της είπε ότι πνεύμα ο Θεός και τους προσκυνούντας Αυτόν εμπνεύματι και αληθεία δι προσκυνήν. Δηλαδή, αποκάλυψε σε αυτή τη γυναίκα την αληθινή λατρεία, το πώς θα πρέπει να λατρεύεται ο Θεός. Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, τελειώνοντας, ας κάνουμε, επιτρέψτε μου να πω, αντιγραφή και επικόλληση, χρησιμοποιώντας μια σύγχρονη έκφραση της πληροφορικής, η οποία είναι οικία στους νέους ανθρώπους, στα παιδιά μας, και ας αντιγράψουμε και ας κάνουμε επικόλληση στην ψυχή, στην καρδιά, στη ζωή μας, αυτόν τον λόγο του Κυρίου μας που είπε στη γυναίκα, αν ήξερες την δωρεά του Θεού και ποιος είναι αυτός που σου μιλάει, εσύ θα του ζητούσες νερό. Ας κάνουμε αντιγραφή και επικόλληση το «Είπαγε φώνησον τον άνδρα σου και ελθέ ενθάδε». Ας κάνουμε αντιγραφή και επικόλληση το «Πνεύμα ο Θεός και τους προσκυνούντας Αυτόν εμπνεύματι και αληθεία δι προσκυνήν». Και τέλος, ας κάνουμε επικόλληση, αντιγραφή και επικόλληση το της Αγίας Φωτεινής «Κύριε, δώσ' μη τούτο το είδωρ, δώσε μου αυτό το νερό για να μην διψώ. Κύριε, δώσε μου τον εαυτό σου, δώσε μου το Πανάγιό σου Πνεύμα που ξεδιξά την ψυχή εις τον αιώνα. Κύριε, το νερό το δικό σου, μακάρι να γίνει και για μας πηγή ύδατος αλωμένου εις ζωήν αιώνιον. Αμήν. No.